πίσω down boot 3. Σε 10. Έχεις κάνει χειρότερα. Σε 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Μπράβο ρε Στεφόπουλε. Ωραία, πάμε. Σιγά σιγά για να περάσει, έτσι. Πάμε πίσω. Σιγά σιγά να αφήσεις. Πολύ καλά, να ξέρεις. Είσαι πολύ καλά, πάμε όμως, πάμε, θέλω να τα δεις μαζί μου. 2,5 λεπτά είναι αυτό. 4, κάνε το λεπτό, πάμε. 1, 2, 3, 4, μπράβο ρε, μπράβο ρε, 5. Πάμε Νικό. Λίγο πιο καθαρό στο τέτομα, πάμε. 6. 7. 8. 9. Πέρασε και έχει περάσει. 10. Μπράβο.
ρε Νίκο. Σβήστο γρήγορα, σβήστο. Χρόνος. Πάμε. Πάμε ρε μάγκα. Πάμε ρε παιδί. Πάμε ρε μαλάκα, πάμε. Σπάστο ρε μαλάκα τώρα, σπάστο. 10 του πιέσκεται, 10 δυνατές. 10 δυνατές. 1, 2, σταθερός. 3, 4, μπράβο ρε μαλάκα, μπράβο. 5, 6, 7, 8, 9, πάμε, σπάστο ρε μαλάκα. 35 δεύτερα ακόμη. Πάμε. Πάμε ρε. Τζον κάνε λίγο. Έλα. Πάμε. Έλα ρε μόλο. 15 δεύτερα. Έλα. 3. Πες ρε μαλάκα. Πες και τέλειος. Διπλή, πάμε διπλή. Σε 5, 4, 2, 1, πάει. Μπράβο. Πάμε στο 6-20. 25, 30. Σπρώξε με τα χέρια. 4, λίγο πιο κάτω. 5, ξεκουράσω. Μπράβο ρε. Ένα λεπτό ακόμη. 50 δεύτερα. Πιάστε για να μπεις άλλες 2 φορές, 2 μικρά σετάκια. Πάμε. Πάρε 5 αν μπορείς, 5 για να πούμε άλλες 5. 40 δεύτερα. 2, πάμε. 11, πάμε μπορείς. 12. Μπράβο ρε. Πάμε ρε, μπράβο ρε. 13. Μπράβο ρε. Έλα ρε, 14, μπράβο. Μπράβο ρε. 15. Κοίτα ρε, μπράβο. 15 δεύτερα ακόμη. Μπράβο ρε. Σπρώξε. Μπράβο ρε. Σε 10. Σε 5, 4, 3, 2, 1, time.